αέρα, κάντε το λίγο πιο χαμηλά, κάντε το 180. Άμα βάλετε αντίσταση, κάντε το 200. Καλύτερο που είναι, στον αέρα να το βάλουμε. Επειδή είναι μικρό το λεπτή στρώσιμο, ναι, και επειδή είναι και υγρό το μείγμα μου, και στον αέρα γίνεται μια χαρά. Ναι. Δεν είναι κάτι. Τον αέρα τον αποφεύγω, Λίτσα μου, όταν έχει πολύ ωραίο ψήσιμο. Δηλαδή, άμα θα βάλω μέσα ένα κέικ που έχει πολύ υγρασία, ένα μπανάνα κέικ, ας πούμε, δεν θέλω να το βάλω στον αέρα. Γιατί θα μου ξεράνει το απ' έξω και μέχρι να ψηθεί η καρδιά του, που είναι μαλακή, θα ξεραθεί όλο. Πόση ώρα περίπου το αφήνουμε, θα το δούμε βέβαια. Στο φούρνο θέλει γύρω στα 25 λεπτά. Φουσκώνει και μόλις ξεκολλήσει από τα πλαϊνά και πατήσω την καρδιά του και δω ότι κάνει αντίσταση, τότε είναι έτοιμο. Τέλος. Το τραβάμε από πάνω και πάμε να δούμε το δώρο μας, κούκλες μου αγαπημένες. Προϊόντα λοιπόν από το e-multishop.gr, με φουρνάκι για να ψήνετε, με μίξερ πολλά, τηγάνια, γκριλιέρες και πάρα πολλά εξαρτήματα. Καλείτε στο 90 11 51 51 70 για να τα διεκδικήσετε. Για να πάρετε την πρίκα σας, γιατί αυτό εδώ είναι μία πρίκα. Αυτό ακριβώς. Θέλω λοιπόν 2 μεγάλα αυγά. Άλεξ, για φέρ το σύρμα το μεγάλο. Μου πέσε και ένα τέτοιο μέσα. Τα υλικά δηλαδή που βάζουμε είναι υλικά που τα έχετε όλοι στο σπίτι και είναι και ωραία πράγματα για να φάνε τα παιδιά σας, έτσι. Καλαμπόκι. Εγώ τρελαίνομαι. Κάνω μια σαλάτα με καλαμπόκι, θα τη δείξουμε μια μέρα. Μια φανταστική σαλάτα, παιδιά, με καλαμπόκι. Να κάνουμε σαλάτες που είναι τώρα. Θα κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε, γιατί είναι, σαλάτες με κάτι συνοδευτικό. Λοιπόν, αλατάκι μέσα. Θέλω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Θέλει αλάτι, παιδιά, γιατί το κασέρι μου είναι ένα γλυκό τυρί. Δεν είναι αλμυρό. Και το καλαμπόκι του και το κρεμμυδάκι του δίνει απίστευτη γλύκα. Μέσα λοιπόν θα πέσει και το γιαούρτι μου. Θέλω ένα στραγγιστό γιαουρτάκι, να γίνει έτσι μια ωραία κρέμα.